Ονομάζομαι Γεωργία Τεμπέλη Μποφυλάτου, είμαι συνταξιούχος εκπαιδευτικός, 65 χρονών. Βρισκόμαστε έξω από το ιστορικό σχολείο, το πρώτο πειραματικό λύκειο Αθηνών. Το σχολείο ιδρύθηκε το 1827 στην Αίγινα από την Ιωάννη Καποδίστρια και ονομαζόταν τότε Κεντρικό Σχολείο. Όταν το 1831 δολοφονήθηκε ο Καποδίστριας, το σχολείο περιέπεσε σε αδράνεια. Έτσι, το 1834, όταν πια πρωτεύουσα της Ελλάδας γίνεται η Αθήνα, το σχολείο μεταφέρεται στην πρωτεύουσα, στην Αθήνα, και εγκαθίσταται στην οικία Κλεάνθους, στους πρόποδες της Ακρόπολης. Από το 1834 μέχρι σήμερα, το σχολείο αυτό, το ιστορικό, το πρώτο σχολείο της Αθήνας, άλλαξε πάρα πολλά κτίρια. Το 1837 τη θέση του σχολείου στην οικία Κλεάνθους την πήρε το Ελληνικό Πανεπιστήμιο. Και έτσι το σχολείο οδηγήθηκε σε νέο κτίριο στην οδό Καπνικαρέας και Ερμού, στην οικία Μπότσαρη. Ύστερα σε ένα άλλο κτίριο στην οδό Νικοδήμου και μέχρι το 1964 στην οδό Επικάρνου. Από το 1964 μέχρι το 1998 το σχολείο στεγάζονταν σε αυτό το ιστορικό κτίριο και το 1998 μετακομίζει στην οδό Αδριανού, στο παλιό πρώτο γυμνάσιο Φιλέων και μετά το σεισμό για λίγους μήνες στο 14ο Λύκειο Αθηνών, στο Κουκάκι. Το 2000 το σχολείο μετά από επίταξη έρχεται πάλι σε αυτό το κτίριο και το 2004 πια, μετά από πολλούς αγώνες των μαθητών, του Συλλόγου Γονέων και των καθηγητών και μπορώ να πω και όλης της γειτονιάς, το κτίριο πια αγοράζεται από το ελληνικό δημόσιο και έτσι η οικία του Ιππίτη γίνεται μόνιμη πια έδρα του πρώτου πειραματικού Λυκείου Αθηνών, το οποίο στο διάβα της εκπαιδευτικής του πορείας εισαγωγικά έχει πάρει πολλά και διάφορα ονόματα ανάλογα με τις εκπαιδευτικές κάθε φορά μεταρρυθμίσεις. Ποιος ήταν ο Ιππίτης, η οικία του οποίου στεγάζεται ακόμα και σήμερα το πρώτο πειραματικό Λυκείο Αθηνών. Ο Ιππίτης, επειδή γιορτάζουμε και τα 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση, είναι μια πολύ μεγάλη προσωπικότητα της Ελληνικής Επανάστασης, δυστυχώς άγνωστη σε πολλούς. Καταγόταν από την Πάρδα και πολύ μικρός κατέφυγε στη Βιέννη, γιατί τον κυνηγούσε ο Λιπασάς, την οικογένειά του. Εκεί σπούδασε φιλοσοφία και ιατρική και το 1818 γίνεται γιατρός του Αλέξανδρου Υψηλάντη και εκτός από γιατρός γίνεται και εθναπόστολος, αναλαμβάνει δηλαδή να μεταφέρει την ιδέα της απελευθέρωσης της Ελλάδας από τους Τούρκους σε ολόκληρη την Ευρώπη. Πηγαίνει στην Αγγλία και λέγεται ότι έπαιξε σημαντικότατο ρόλο στην αλλαγή της εξωτερικής πολιτικής των Άγγλων ως προς το ελληνικό ζήτημα. Το 1830 έρχεται στην Ελλάδα. Από εκεί και πέρα φαίνεται ότι αυτό το σπίτι αρχίζει να χτίζεται και ως γιατρός είναι υπεύθυνος και πολύ καλός γνώστης της θεραπείας της πανούκλας. Το 1837 στον Πόρο έχουμε μια μεγάλη εξάπλωση της πανούκλας, παίζει σημαντικότατο ρόλο στην θεραπεία των ασθενών και, όπως συμβαίνει δυστυχώς, έρχεται σε ρήξη με τους Βαβαρούς και αποσύρεται και δεν δέχεται την έδρα του καθηγητή ιατρικής που του δίνει ο Όθωνας στο Ελληνικό Πανεπιστήμιο. Από εκεί και πέρα φαίνεται ότι ασχολείται με την συγγραφή και αυτή την μεγάλη προσφορά στο έθνος τη συνεχίζει μέσα από τα γραπτά του και τις άλλες του δραστηριότητες
γιατί γίνεται μέλος της φιλεκπαιδευτικής εταιρείας και παίζει πάρα πολύ σπουδαίο ρόλο στην ίδρυση των σχολείων και στην ιατρική περίθαλψη των παιδιών και δίνει στον αγώνα για το μεγάλωμα των ελληνικών συνόρων τα δυο του παιδιά, τον Θεόδωρο και τον Αντώνη Ιππίτη. Θα πρέπει να φανταστούμε ότι αυτό το κτίριο είναι ένα κομμάτι, ένα τμήμα ενός μεγάλου κήπου εδώ στην περιοχή. Το κτίριο τότε έβλεπε την οδό Βουλής, υπήρχε γύρω-γύρω ένας τεράστιος κήπος, μέσα στον οποίο λέγεται ότι υπήρχε και ένα μικρό τζαμί. Ο Πέτρος λοιπόν Ιππίτης, αυτός ο φωτισμένος γιατρός και εθναπόστολος, έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο στην απελευθέρωση της Ελλάδας, αλλά και άφησε παρακαταθήκη αυτό το κτίριο στο οποίο στεγάζεται ένα ιστορικό σχολείο, το οποίο πέρα από το εγκύκλιο πρόγραμμα της εκάστοτε εκπαιδευτικής πολιτικής είναι ένα σχολείο το οποίο συμμετείχε και συμμετέχει σε πάρα πολλά εκπαιδευτικά προγράμματα, σε σχέσεις με πάρα πολλά σχολεία του εξωτερικού και στο οποίο σχολείο είχα την τύχη και την ευτυχία να διδάξω 28 ολόκληρα χρόνια. Για μένα, εκτός από ένα ιστορικό σχολείο, αποτελεί και ένα κομμάτι της ζωής μου. Το πιο ευχάριστο, το πιο γλυκό, το πιο αγαπημένο.